στην Αθηνά και στις γύρω περιοχές λαθρομετανάστες. Και δεν ξέρω αν είναι λαθρέοι ή αν είναι νόμιμοι. Λοιπόν, είναι αυτά τα πλάνα που βλέπουμε τώρα. Είναι ένα ανθρωποκυνηγητό, έχει πολύ συζητηθεί. Ναι. Κανάλια μιλούν για ρατσιστικές επιθέσεις σε αλλοδαπούς και πολλοί λένε ότι κάποιους από αυτούς τους ανθρώπους είναι μέλισσας. Εδώ ένας άνθρωπος ο οποίος προσπαθεί να ξεφύγει από το μένος. Μάλιστα η εφημερίδα Το Έθνος δημοσίευσε ότι στο χέρι του ενός, κοντινή φωτογραφία ξεκάθαρη, κρατούσε κατσαβίδι και προσπάθησε να κατσαβιδιάσει τον μετανάστη, τον οποίο δεν το λέω ούτε φουκαρά, ούτε άτυχο, ούτε τυχερό. Μάλλον είναι λαθρομετανάστης και να σηκωθεί να φύγει να πάει στην πατρίδα του. Αλλά όχι τέτοια συμπεριφορά. Είναι μέλισσας ή δεν είναι αυτοί οι άνθρωποι. Λοιπόν, προηγουμένως, κύριε... Και είναι η πρώτη φορά που τοποθετήσετε γι' αυτό και σας δίνω το λόγο 3 λεπτά να μιλήσετε για αυτό το θέμα. Προηγουμένως, κύριε Χίο, θα θέλω να αναφερθώ σε όλα όσα παρουσιάσατε προηγουμένως, την τραγική κατάσταση στην οποία ζουν οι συμπατριώτες μας στο κέντρο των Αθηνών, σε γειτονιές όπως η Κυψέλη, ο Άγιος Παντελεήμονας, η Πλατεία Αττικής, το Μεταξουργείο κλπ. Είναι γεγονός αναμφισβήτητο, το οποίο εμείς αποδεχόμαστε, ότι σε όλες τις πρωτοβουλίες των κατοίκων που βρίσκονται πολιτικά εγκαταλελειμμένοι από όλα τα πολιτικά κόμματα, βρεθήκαμε στο πλευρό τους, μη λογαριάζοντας το πολιτικό κόστος από τα διάφορα αυτά κανάλια που αναφέρατε προηγουμένως, να μας αποκαλέσουν εγκληματική συμμορία, ρατσιστές κτλ. Και θα συνεχίσουμε να βρισκόμαστε στο πλευρό των Ελλήνων, όχι μόνο των Αθηνών και της Θεσσαλονίκης, όλων των χωριών και των πόλεων, γιατί το κράτος τους έχει εγκαταλείψει. Αυτά τα επεισόδια που βλέπετε εδώ δεν τα γνωρίζω. Δεν τα καταδικάζετε, κύριε Μιχαλολιάκο? Αυτά τα επεισόδια δεν ξέρω πώς έγιναν, τι έγιναν, δεν έχω υπόψη μου. Έτσι όπως τα βλέπετε τα καταδικάζετε? Αυτό το οποίο λέω, ακούστε κύριε, να σας πω την άποψή μου. Αυτό το οποίο ξέρω είναι ότι στην συγκέντρωση η οποία έγινε στο σημείο της δολοφονίας υπήρχαν περισσότερο από 5.000 άτομα, τα οποία ήσαν οργισμένα, εξαγριωμένα από τον καθημερινό θάνατο που ζουνε, από την απειλή στην οποία βρίσκονται, και η Χρυσή Αυγή βρέθηκε στον πλευρό τους. Γίνανε κάποια παρατράγουδα, με νόμους τέτοιου είδους, με τζιχάντ. Αφήστε κύριε τις ενέργειες τέτοιου είδους. Αφήστε τις ενέργειες τέτοιου είδους, εδώ έχουμε νεκρούς. Εδώ φτάσανε τα κανάλια. Εσείς όμως δικαιολογείτε αυτές τις εικόνες? Τι θέλετε με να νόμο πείτε? Δηλαδή τζιχάντ με κατσαβίδια αντίστοιχη. Ποιο τζιχάντ, πού βλέπετε τα κατσαβίδια, κύριε? Ένας είναι μεγάλο, ξέρετε εσείς ποιος είναι αυτός? Το είπε. Ας το πει η αστυνομία ποιος είναι αυτός και να αποδείξω ότι είναι μέλος Χρυσής Αυγής. Εγώ σας λέω ότι δεν το ξέρω. Εγώ σας λέω ότι δεν το ξέρω. Και να σας πω και κάτι άλλο. Εάν δεν ήταν η Χρυσή Αυγή να συμπαρασταθεί στους ανθρώπους και να περιφρουρήσει αυτή την πορεία, θα είχαμε πολύ μεγαλύτερα επεισόδια. Ο κύριος Χιος σας είπε για συγκεκριμένες εικόνες και τις οποίες σας τις δείχνω αυτή τη στιγμή. Καταλάβατε, τις επιδοκιμάζετε αυτές τις εικόνες? Κύριε Βραχιολίδη, καταλάβατε τι είπα? Δεν απαντάτε ευθέως. Δεν είμαι υποχρεωμένος. Όχι, αφού βλέπετε κάποιες συγκεκριμένες εικόνες, τις επιδοκιμάζετε? Οι Έλληνες έχουν οργιστεί. Εδώ, κύριε Μιχαλολιάκο, συγγνώμη, εδώ γεννήθηκε η δημοκρατία. Αυτές τις εικόνες τις βλέπουν σε όλο τον κόσμο. Ναι. Θα μας λιδωρούνε λοιπόν ότι εδώ που γεννήθηκε η δημοκρατία κατεβαίνουμε σε αυτό το απέσιο επίπεδο. Ας είμαστε ζωντανοί, ας κυκλοφορούν μετά τη δύση του ηλίου οι Έλληνες και όχι οι λαθρομετανάστες, και ας μας λιδωρούν. Όσο για την εικόνα της Ελλάδας στο εξωτερικό, την έχουν πάρει πάρα πολύ ωραία από το Δούνου του, από τη χρεοκοπία κτλ. Αυτά που παρουσιάζουν ως εγκλήματα τα κανάλια είναι πτέσματα και μικροεπισόδια. Συμβαίνουν κάθε Κυριακή σε κάθε γήπεδο της Αθήνας. Και δεν είδα κανέναν να εμφανίζει ούτε κανέναν τραυματία λαθρομετανάστη από αυτά τα επεισόδια, ούτε τίποτε. Είναι δυνατόν όμως με τέτοιους νόμους, τέτοιου είδους, τέτοιες εικόνες να διώξουμε τους λαθρομετανάστες με τη βία? Και πώς δεν υπάρχει νόμος? Και πώς υπάρχει πολιτεία? Εγώ σας είπα ότι αυτά τα πράγματα δεν είναι η γραμμή της Χρυσής Αυγής. Πρέπει όμως επιτέλους να καταλάβετε αυτούς τους ανθρώπους. Ζουν μέσα στο φόβο και στον δρόμο και ξεσπάσανε. Αδιακρίτως, μα αυτοί κυνηγούν και ανθρώπους οι οποίοι μπορεί να είναι νόμιμοι και να ζουν εδώ πέρα 15-20 χρόνια. Πού το ξέρετε ότι αυτός δεν ήταν πορτοφολάς? Δεν είναι όλοι. Ρωτήθηκε ο ελληνικός λαός. Δεν είναι όλοι. Πρώτα οι Έλληνες. Ρωτηθήκατε εμείς οι Έλληνες.
Αυτή δεν είναι δημοκρατία. Κοιτάξτε, υπάρχουν τα σύνορα τα οποία έχουν ανοίξει από το 1990, έτσι. Κακώς έχουν ανοίξει. Λοιπόν, και δεν είναι όλοι παράνομοι. Κάποιοι αφομοιώθηκαν στην ελληνική κοινωνία. Δεν ξέρω τι. Μα για ποιο λόγο ήρθαν. Και έχουν πάρει εκπαίδευση. Μα για ποιο λόγο ήρθαν. Η Ελλάδα πεινάει. Θα φέρει κι άλλους να πεινάνε. Έχει δίκιο ο κύριος Μανολάκος. Εγώ ξέρω ότι αυτή τη στιγμή έχουμε 20% ανεργία. Πεινάνε Έλληνες, δολοφονούνται Έλληνες, ληστεύονται Έλληνες. Να φύγουν τώρα, αυτό το οποίο λέτε. να φύγουν και τώρα εγώ καταδικάζω... όλοι οι λαθρομετανάστες. Κύριε Μιχαλολιάκο, πρέπει να μας πούν συγκεκριμένα με ποιο τρόπο θα φύγουν. Όταν δεν μας λένε τον τρόπο που θα φύγουν, από εκεί και πέρα δεν ληστεύονται και δεν κλέβονται μόνο οι γυναίκες. Αυτό γίνεται και στους άντρες. Εγώ κύριε Χίο και κύριε Μιχαλολιάκο και αγαπητοί καλεσμένοι, στην περιοχή την οποία είμαι, 19 Μαρτίου, δέχτηκα επίθεση από έναν αλυτοβούλγαρο εγκληματία, τον οποίο τον είδα Σαββατόβραδο. Όχι, έτσι είναι. Έτσι είναι. Και τον έχω και φωτογραφία και έχω και το αυτοκίνητό του και ακόμη κολομπλεκάει το αστυνομικό τμήμα του Αγίου Παντελεήμονα, η προϊστάμενη στην εισαγγελία Αθηνών και λίγο η εισαγγελία εφετών κούνησε τα νερά και έδωσε στο αστυνομικό τμήμα του Αγίου Παντελεήμονα, στον οποίο, όχι 2 λεπτά, είναι σοβαρές καταγγελίες. Κανένας μεγαλοσχήμων της αστυνομίας δεν θέλει να πάει διοικητής. Ενώ έχουν σε όλα τα αστυνομικά τμήματα αντισυνταγματάρχας, δηλαδή αστυνομικούς υποδιευθυντές, εκεί που έπρεπε να έχουν ταξίαρχο, έχουν έναν αστυνόμο Α. Και όχι μόνο αυτό, αλλά και αστυνομικούς χρησιμοποιούν κάτι παιδιά από την επαρχία, άβγαλτα, που δεν έχουν βρει τις άκρες, ενώ οι άλλοι τρέχουν μέσα στις καλές υπηρεσίες, στη Βουλή, στα υπουργηλίκια. Κύριε, δεν μπορώ να σας αφήσω άλλο.